Κυρίες και κύριοι, ας ξεκινήσουμε με την Αντωνέλα και της Λαστιβίνας. Είμαστε οι Λαστιβίνας και για μας εννιάχει ο μήνας και τρελαίνονται μαζί μας του σχολείου τα παιδιά. Είμαστε οι Λαστιβίνας και για μας εννιάχει ο μήνας κι όλους τους αναστατώνει η δική μας ομορφιά. Τώρα πια το ξέρεις, του The School είμαστε απούλες. Ή πιο cool. Μαζί μας τρελαίνεσαι, είμαστε δες κούκλες πραγματικές. Τέτοια ομορφιά πουθενά δεν θα βρεις. Νούμερο 1 Είμαστε εμείς. Βράζει το αίμα, ο ρυθμός μας τα σπάει κι όποιος μας βλέπει μασάει. Είμαστε οι Λαστιβίνας και για μας εννιάχει ο μήνας και τρελαίνονται μαζί μας του σχολείου τα παιδιά. Είμαστε οι πρώτες εμείς στο χορό κι όταν μας βλέπεις λες αχ δεν μπορώ. Κοίτα κουνιόμαστε και λυκνιζόμαστε, ξέρεις καλά γενικά δεν πεζόμαστε. Είμαστε βασίλισσες του τραγουδιού, μα και το όνειρο κάθε αγοριού. Όταν μας βλέπουν όλοι κάνουν στην πάντα, η Λαστιβίνας θα λάβουν για πάντα. Είμαστε οι Λαστιβίνας και για μας εννιάχει ο μήνας